Λοιπόν, Λουίζα Κωνσταντίνο ασχολείσαι με την κεραμική του Κόρνου, την παθογενή κεραμική του Κόρνου που είναι εξακουστή στην Κύπρο. Πότε ξεκίνησες, πώς έμαθες? Ξεκίνησα το 2004. Έβλεπα ότι η τέχνη πήγαινε να χαθεί, ήταν μόνο μεγάλες γενιές που ασχολούνταν με την τέχνη αυτή. Με ενδιαφέρε. Και έτσι πλησίασα τις μεγάλες μαστορίες του χωριού, η οποία μου έμαθαν την τέχνη. Και προσπαθώ να συνεχιστεί και να παραμείνει, να μην χαθεί. Προσπαθώ να την δώσω στους πιο μικρούς. Τώρα μίλησα και με την διευθυντριά του σχολείου του Δημοτικού να προσπαθήσουμε να τάξουμε κάπως την αγκιοπλαστική του κόσμου στο σχολείο για να έρθουν τα μωρά σε επαφή με το ειδικό, να το δουν, να το αγγίξουν, ώστε κάποια από τα μικρά τα παιδιά στο μέλλον να θέλει να ασχοληθεί. Γιατί αν έρθει σε επαφή με το ειδικό, δεν το ξέρουν. Για είναι κρίμα να χαθεί η τέχνη του κόσμου, διότι είναι εξακουστικές αρμονιώνες. Ποιες δυσκολίες αντιμετωπίζεις στη δουλειά σου? Ο πυρός μας είναι τόπιος της περιοχής. Πρέπει να πάμε να μαζέψουμε το χώμα, πρέπει να μπουν οι πέτρες από μέσα, να είναι δύσκολη διαδικασία να γίνει ο πυρός. Και χρονοδόρα. Και χρονοδόρα, ναι. Και ο τρόπος που δουλεύουμε εμείς είναι καθαρά παραδοσιακός. Τετράγωνος ασύγχρονος ο τρόπος μας, πρωτοκίνητος. Και το αγκείο χτίζεται. Δηλαδή, κάνουμε μακαρόνι με το κομμάτι και χτίζεται. Ό,τι αγκείο κάνουμε, από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο. Και το πιο μεγάλο, δηλαδή, πού μπορεί να φτάσει? Το πιο μεγάλο είναι όπως τα μεγάλα πεθάρια που βλέπουμε, τα παλιά τα πεθάρια, τώρα ύψος, ξέρω. Χρησιμοποιάς καθόλου το ίντερνετ σαν βοήθημα στη δουλειά σου, για εμπειρίες, ιδέες? Δεν ασχολούμαι με... Δεν θεωρείς ότι θες... Όχι, απλά δεν ασχολήθηκα για να ξέρω. Τώρα έκανα κάτι μαθήματα, ειδικά για ιστοσελίδες στο ίντερνετ και να προσπαθήσω να ξεκινήσω να ασχολούμαι με αυτό και να... Ήδη μπορεί να κάνω μια ιστοσελίδα μέσα στο Facebook, έξω στα βέβαια, αλλά πιστεύω ότι το ίντερνετ είναι ένας πολύ καλός τρόπος διαφήμισης και διαφήμισης. Και επιμόρφωσης, σίγουρα, ναι. Να γίνει γνωστή η τεχνική. Πού τα πουλάς τα κεραμικά μορφιά, δηλαδή... Τώρα πουλώ τα... ο κόσμος που πήρε από μένα, μεταξύ τους, είδε το κάπου, ξέρω εγώ, και πήγαινες με τον άλλον, από στόμα σε στόμα. Δηλαδή δεν υπάρχει κάποιος φορέας που να εμπορεύεται τα δικά σου προϊόντα? Ωραία. Μόνο σε διάφορα φεστιβάλ που με καλούν για να λάβω μέρος. Η πολιτεία είναι εκτός, δεν στηρίζει καθόλου. Το χωριό επίσης, η κοινότητα σαν κοινωνικό συμβούλιο δεν έκαμε κάτι ή να κρατηθεί ή να προωθηθεί οτιδήποτε. Τι νομίζω ότι θα έπρεπε να γίνει για να μπορέσεις να βρεις τρόπους διάθεσης των προϊόντων? Τι νομίζω ότι θα βοηθούσε? Θα βοηθούσε, ας πούμε, μέσω ίντερνετ ή εμπορικές εκθέσεις ή κάπου? Μέσω ίντερνετ θα μπορούσαν να γίνουν μέσω του τουρισμού ειδικές διαδρομές που κάνουν για διάφορα αυτά θα μπορούσαν να μπει. Παλιά ήταν σε Αυγουσάουβες είχε ένα διαφημιστικό οποίο ήταν μεσοχρόνος, το οποίο ήταν καλό διαφημιστικό του, αλλά τώρα νομίζω δεν υπάρχει. Αλλά πιστεύω ότι πρέπει να προωθηθεί και μέσω του ίντερνετ, αλλά και μέσω των φορέων του τουρισμού. Γιατί μέσω του ίντερνετ, μέσω τους τουρίστες, να βγει πιο έξω. Κάποιος που να δει, να πάρει κάτι κλπ. Να βγει... πιστεύω ότι θα πρέπει να υπήρχαν ειδικά προγράμματα. Ίσως μια ενιαία αγορά που μια αγορά κεραμικής. Θα ήταν πάρα πολύ καλό. Ναι. Και να είναι μέσα και
χαιρόμαστε στις Κύπρου, ειδικά για τις σχολές. Παρόλες τις δυσκολίες που αντιμετώπισες, που να βρεις το χώμα, να το επεξεργαστεί, να το ζυμώσεις, να το δουλέψεις, να το ψήσεις, να το πουλήσεις, τι θεωρείς επιτυχία στην δουλειά σου, για σένα, τι νομίζεις ότι θεωρείς επιτυχία? Για μένα δεν είναι δουλειά. Ναι. Για μένα είναι ψυχολόγος μου να πω. Είναι δύσκολη δουλειά, κουράζομαι σωματικά, αλλά διάμουν τον μπάλας για να προχωρήσω. Δηλαδή, ναι, δηλαδή πιστεύω ότι και να μην πουλούσα, δεν σταματούσα. Και μόνο που τα κάμερα που βλέπω έτσι γύρω μου, θέλω να... είναι σαν κάθε, ειδικά ορισμένα πράγματα που κάνω και να απολυθούν, νιώθω ότι φεύγει κάτι του μένα.